Προσωπική μου άποψη. Είναι ένα γενικευμένο φαινόμενο δυστυχώς σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απλώς δεν μπορούν να κατανοήσουν το ότι καταρχάς τα οικόσιτα ζώα αλλά και τα αδέσποτα είναι ψυχές όπως όλοι οι υπόλοιποι, όπως όλοι οι υπόλοιποι. Να μην ξεχνάμε και ένα περιστατικό που είχε γίνει και είχε σοκάρει. Άρα, πρωτού μου πεις το περιστατικό, χίλια συγγνώμη, βάλε μια άνω τελεία, γιατί έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Μάκη Κακούση, που είναι ο πλέον κατάλληλος για μέλος της Φιλοζωικής να μας μιλήσει για το θέμα, τι συμβαίνει κάτω στην Αύπακτο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και από Αύπακτο. Είστε μέλος της Φιλοζωικής Εθελοντών Αυπάκτου, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Ωραία. Για πείτε μας, τι συμβαίνει κάτω στην Αύπακτο. Θεωρώ ότι σχεδόν ό,τι συμβαίνει σχεδόν σε όλη την Ελλάδα, οι διαφορές και αποκλήσεις από ό,τι αντιλαμβάνομαι και από τα νέα που έχουμε και από διάφορα άλλα σημεία της Ελλάδας είναι πολύ μικρές. Σίγουρα δεν είναι ευχάριστα τα γεγονότα που υπάρχουν. Τώρα ο καθένας προσπαθεί όπως και εμείς με τη σειρά μας. Βλέπουμε και εικόνες, κύριε Κακούση, βλέπουμε και εικόνες που πραγματικά είναι σοκαριστικές. Εσείς έχετε κάποιες υποψίες, γιατί η Αύπακτος είναι... Δηλαδή μπορεί να ελεγχθεί, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν κάποιες υποψίες αν γίνονται από κατοίκους της Αύπακτου ή από όχι ντόπιους? Κοιτάξτε, το θέμα σίγουρα εδώ όσον αφορά την Αύπακτο υπάρχουν υποψίες για πολλούς ανθρώπους. Είναι μικρή κοινωνία, δεν είναι σαν Αθήνα χαοτική. Για τι αριθμούς μιλάμε? Μιλάμε για μια περιοχή στο κέντρο της πόλης που είναι γύρω στις 10-12 χιλιάδες κόσμο. Και πόσα κρούσματα περίπου έχετε καταγράψει δηλητηρίασης? Το άσχημο είναι ότι γίνονται συνήθως και όχι πάντα βέβαια σε συγκεκριμένες εποχές, όπως είναι τώρα, δηλαδή που σιγά σιγά καλοκαιριάζει. Τότε ξεκινάνε με σκοπό, δεν ξέρω, υπάρχουν υπόνοιες, δεν θέλω να πω, γιατί μπορεί να ακούσουν και πολύ βαριές και σε πρόσφατες καταστάσεις. Αλλά το σίγουρο είναι ότι δυστυχώς εξαπλώνεται πάρα πολύ και γίνεται συνέχεια και οργανωμένα. Δεν γίνεται κάτι δηλαδή απλά σε ένα σημείο. Και οι τρόποι είναι... Ναι, πείτε μας. Γίνεται διάσπαρτη σχεδόν σε πολλά σημαντικά σημεία της πόλης. Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα που έχετε επιμεληθεί εσείς? Παράδειγμα, εδώ στην Αθήνα, ο Δήμος Αθηναίων από πέρσι, από το 2012, αρχές του 2012, έχει θέσει σε λειτουργία ένα πρόγραμμα όσο αφορά τα αδέσποτα, για να προλαβαίνουν, ξέρω εγώ, και τέτοιες περιπτώσεις. Εσείς υπάρχει κάποιο πρόγραμμα, ακολουθείτε στηρώσεις, ας πούμε? Ναι, κάποιες κινήσεις που έχετε κάνει? Μακάρι να μπορούσαν να έχουν τη δύναμη όλοι οι εθελοντές και όλοι οι σύλλογοι να μπορέσουν να κάνουν στηρώσεις. Εμείς είμαστε μια ομάδα εθελοντών λίγο ενεργά μέλη, μην φανταστείτε ότι είμαστε πολλά, τα οποία προσπαθούμε να μαζέψουμε αυτό το δύσκολο σημείο και αυτό το δύσκολο κομμάτι, να μαζέψουμε τα αδέσποτα και είτε να τους βρούμε σπίτι για να μείνουν, είτε να μπορέσουμε να τους δώσουμε όσο το δυνατόν τροφή, στέγη και σιγουριά και ασφάλεια. Και εννοείται κάποια ζεστασιά. Το να μπορέσει να του κάνει στήρωση, ναι, σίγουρα γίνονται στηρώσεις, αλλά δεν υπάρχει οικονομική άνεση, γιατί όπως ξανά είμαστε εθελοντές. Δηλαδή δεν Κύριε Κακούση, και όλο αυτό είναι προς τιμή σας. Ευελπιστούμε τα πράγματα να πάνε καλά και να πιάσουν τόπο οι προσπάθειές σας και να λυθεί το πρόβλημα, γιατί πραγματικά είναι τραγικό και ακόμη χειρότερο είναι εκείνος που κάνει η χειρότερη θέση αυτή την πράξη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε.